Υπάρχει ιδιωτική εσωτερική πισίνα, πανέμορφο. Από τις 7 το πρωί μέχρι και τις 11 το βράδυ θυμίζει Ελλάδα τώρα αυτό, εντάξει. The sun is shining bright like a colorful aurora. It paints the world in hues of orange and white and more. I'm gonna start packing my bag. I'm leaving all worries behind. Let's go. I need to get my own summer. Καλημέρα παιδιά. Σήμερα θα πάμε από το ξενοδοχείο να σας το δείξω. Όπως σας είχα πει, θα σας δείξω και τους εξωτερικούς χώρους και όσο μπορώ από τους εσωτερικούς. Για όσους δεν έχουν την 5-άστρο ξενοδοχείο, θα σας δείξω και το gym που είμαι εγώ, εκεί που δουλεύω και εκεί που κάνω τα ομαδικά, τα personal, τα πάντα. Λοιπόν, οπότε πάμε να πληθούμε, να φτιάξουμε ένα καφέ και να ετοιμαστούμε. Λοιπόν παιδιά, και φτάσαμε. Αυτή είναι η πίσω είσοδος του ξενοδοχείου. Θέλω να δείτε λίγο ότι σε κάθε δωμάτιο υπάρχει ιδιωτική εσωτερική πισίνα. Εδώ είναι τα πάνω δωμάτια. Είναι όλα με πέτρα, όπως βλέπετε, και λευκό χρώμα, νησιώτικο. Τώρα θα σας πάω λίγο στο χώρο της πισίνας. Εδώ είναι ο χώρος της πισίνας. Και βλέπει και θάλασσα από εκεί. Εδώ είναι το εστιατόριο. Και κοιτάξτε παιδιά, θέα το πρωί. Λοιπόν παιδιά, εδώ είναι η κεντρική είσοδος και το πάρκινγκ των πελατών. Και εδώ παιδιά είναι που θα κάνω τα ομαδικά, τα εξωτερικά, τα groups, σε αυτό εδώ το σημείο, δίπλα στην πισίνα. Και όπως βλέπετε έχει πλήρη θέα από εδώ
στη θάλασσα. Ωραία παιδιά, πάμε να δούμε ένα δωμάτιο. Να σας δείξω πως είναι και μέσα. Καρτούλα που μπαίνεις. Μπάνιο. Ντουζιέρα εδώ. Καφετιέρα με νερό. Αυτό εδώ το κρεβατάκι το μικρό. Τηλεόραση. Πολυθρόνα με καθρέφτη. Κρασάκι εδώ άμα θέλουμε. Και έξω νομίζω είναι το καλύτερο. Κοιτάξτε λίγο θέα. Παιδιά, κοιτάξτε, είναι πραγματικά πανέμορφο. Πανέμορφο πραγματικά. Και sunbeds εδώ, αν θέλετε να κάνετε. Παιδιά, το ξενοδοχείο έχει 40 δωμάτια, εκ των οποίων τα 27 νομίζω έχουν ιδιωτική πισίνα. Κοιτάξτε λίγο και ένα ωραίο πανοραμικό. Θυμίζει Ελλάδα τώρα αυτό, εντάξει. Και guys, αυτό είναι το εστιατόριο του προσωπικού. Στα δικά μου spa και gym. Εδώ είναι η reception του spa. Κατεβαίνουμε. Θερμαινόμενη πισίνα εσωτερική. Τζακούζι εδώ. Ναι παιδιά, και εγώ ζηλεύω και θέλω να κάνω. Και από εδώ πάμε στο χαμάμ, steam room. Τώρα είναι κλειστό, αλλά γενικά εδώ, κοιτάξτε λίγο, όταν είναι ανοιχτό δεν βλέπεις από τους υδρατμούς. Εδώ έχουμε τη σάουνα. Είναι κλειστή τώρα, αλλά μπορείτε να δείτε. Και έχουμε και το Aroma Therapy Shower, το οποίο έχει, παιδιά, αν δείτε, 3 διαφορετικά, ένα πιο ζεστό, ένα λιγότερο ζεστό και ένα κρύο, και το καθένα έχει τη δική του μυρωδιά που βγάζει. Ναι, αμέ. Και πάμε τώρα στα δικά μου. Κατεβαίνουμε από εδώ. Εδώ είναι ποτήρια γυναικών, εδώ αντρών, και εδώ είναι οι αίθουσες που κάνουν τα μασάζ και τις θεραπείες του σπα. Και ταρατατάν! Και καλώς ήρθατε στο gym. Λοιπόν, πετσετούλες εδώ, μίνι μπαριανεράκια, και ξεκινάμε με τροχαλίες, kettlebell, λάστιχα, TRX. Κοιτάξτε λίγο αυτό το δίχω εδώ, το background από μπαμπού, είναι απίστευτος. Εδώ έχουμε μετά ελλειπτικό σκαγιέρα. Έχει όλα σχεδόν τα βασικά και παραπάνω, ίσως έχει μηχανήματα και άλλο κάρντιο εκεί. Εδώ είναι τα ελεύθερα, πάγκι. Παιδιά, γενικά
Θεωρώ ότι ακόμα και από γυμναστήρια στο εξωτερικό, που έχω πάει και μπορεί να έχετε πάει κι εσείς, είναι πλήρως εξοπλισμένος. Δηλαδή, καμιά φορά κάποια ξενοδοχεία σου λένε ότι έχουν γυμναστήριο μέσα και έχουν ένα διάδρομο και ένα πάγκο. Αυτό κοιτάξτε λίγο πόσα έχει. Δηλαδή, είναι γυμναστήριο οριακά κανονικό, όχι ξενοδοχείο. Το γυμναστήριο ανοίγει από τις 7 το πρωί μέχρι και τις 11 το βράδυ. Εγώ θα έρχομαι από τις 8 η ώρα εδώ που θα κάνω και ένα ομαδικό στις 8 και 10 μέχρι 9 παρα 10. Ένα 40 λεπτό πριν ξεκινήσει και το πρωινό για τους πελάτες. Μετά θα είμαι σερί μέχρι τις 4 ή κάποιες φορές μπορεί να έρχομαι μέχρι τη 1 και το απόγευμα άλλες 2-3 ωρίτσες. Τα sessions μέσα στο ωράριο που γίνονται, τα personal, στο ξενοδοχείο, αν κάποιος πελάτης θέλει ένα εξειδικευμένο πρόγραμμα κτλ., μια εξειδικευμένη προπόνηση, είναι έξτρα σε κόστος για τον πελάτη και έξτρα σε κέρδος για το ξενοδοχείο και για μένα προσωπικά που έχω commission. Οπότε θα γίνουν αρκετά και θα είναι μέσα στο ωράριο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Μείνετε συντονισμένοι και τα λέμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Bye!